Χαίρετε και με το YouTube, είμαι ο Ανώνυμος XD. Παιδιά, ηρεμήστε. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσετε, αλλά εκεί κάτω γράφει remake. Okay. Ξέρετε τι είναι αυτό? Σημαίνει ότι φτιάχνω το ίδιο βίντεο, αλλά καλύτερο. Γιατί κάτι πρέπει να δείτε και εσείς, ρε παιδιά. Είναι ώρα να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν οι καινούργοι. Ας πέσει το intro! Ναι, είναι ακόμα σαν να είμαι YouTuber του 2015. Τέλος πάντων, BOOM! TikTok. Δεν θέλει συστάσεις. Όλοι το ξέρετε. Στο TikTok μπορείς να βρεις από τον πρωθυπουργό της χώρας. Λίγο πριν το Υπουργικό μας Συμβούλιο, με τον Υπουργό μας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιά. Μέχρι τον Chris ASMR να αναλύει τα αποτελέσματα από τις έρευνες. Αν το μέγεθος μετράει. Μετά από αντελεχή έλεγχο που έκανα και πολλές σκέψεις που έκατσα και σκέφτηκα, εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι στην τελική το μέγεθος δεν μετράει. Άρε, Chris πανεπιστήμονα! Καθόμουν λοιπόν και ξαφνικά πέφτω πάνω σε ένα διαμάντι. Αμέσως η αίσθηση του σχολιαστή μου βάρεσε κόκκινο. 3 λόγοι που είμαι ο βασιλιάς του Χαμπίμπι και δεν με ρίχνεις. Πρώτον, επειδή είμαι MMA Pro Fighter στο παγκόσμιο πρωτάθλημα box. Κάτσε λίγο, άκουσα καλά. Είπε MMA Fighter στο παγκόσμιο πρωτάθλημα box. Καρλίτο, δεν ξέρω τι παιχνίδι έπαιξες, αλλά MMA Fighter στο box πρώτη φορά. Δεύτερον, η κοπέλα σου μου κάνει κερκίδα. Ναι, προφανώς και θα σου κάνει κερκίδα η κοπέλα μου. Κάθε μητέρα θέλει να υποστηρίξει το γιο της. Και η πρώην σου κάνει συμπαράσταση στη κοπέλα σου. Όχι. Η πρώην μου παρηγορεί την κοπέλα μου που έχει ένα τέτοιο γιο. Που πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί να μην νιώθει περήφανη. Γιατί, παιδιά μου, ο Καρλίτος δεν είναι μόνο ταλαντούχος πυγμάχος. Είναι και ταλαντούχος τραγουδιστής. Βρε, μήπως τελικά αυτός είναι το μέλλον της μουσικής. Οκ. Ακόμα δεν άρχισε το κλιπ και ήδη έχουμε ένα περίεργο πλάνο. Λοιπόν, ακούω. Τι μπορεί να λέει αυτός εδώ τυπάς? Ρε μαλάκες, ο Καρλίτος έκανε τραγούδι. Όχ! Ένας MMA Fighter στο παγκόσμιο πρωτάθλημα box. Sex test! Ωραία. Και τώρα που έχω την προσοχή σου, ο Χριστός είναι το πάνω. Οκ, από ό,τι φαίνεται ο Καρλίτος έφερε και παρέα. Με παίρνει αγκαλιά και μου δίνει φιλιά. Το βράδυ μόνο στη δική μου αγκαλιά. Τρέμει όταν κάθεται σκύφτα και μου σκάει χαμογελά. Είναι τόσο ερωτική που με κάνει να φεύγω από τη γη. Τι θέλω ακόμα τόσο πολύ, νιώθω πως είναι ακόμα εκεί. Είναι τόσο ερωτική που με κάνει να φεύγω από τη γη. Τι θέλω ακόμα τόσο πολύ, νιώθω πως είναι ακόμα εκεί. Πω, εδώ δες ρε μαλάκα, εντάξει. Πλέον δεν μπορώ να το παραβλέψω. Καρλίτο, κάνε μου μια χάρη και προσπάθησε, πες το λίγο, όσο μπορείς ρε παιδί μου, να πατήσεις το χαμημένο το beat. Ρε, σοβαρά, δεν παίζει να είναι τόσο δύσκολο. Αν και τώρα που το σκέφτομαι, μάλλον το κάνει επίτηδες. Δεν θα θέλει να νιώσει ανασφάλεια Έλλη rappers και γι' αυτό θα το κάνει. Είμαι σίγουρος. Ή μπορεί ο κόσμος να μην είναι ακόμα έτοιμος για να ακούσει το skill του Καρλίτου. Ακόμα εκεί. Ωραία, τώρα θα μπει ο Σταυρόπουλος. Με θυμάσαι όποτε θέλεις εσύ. Μα ακόμα νιώθω πως για σένα είναι η γη. Τρέμω όταν με ξανακοίτας. Μα στα σύννεφα με πας. Μαλάκα, στάνταρ το κάνουν επίτηδες τώρα, σοβαρά δεν παίζει. Ρε, γιατί ακούγεται σαν να ηχογράφεις από το δίπλα δωμάτιο? Σοβαρά ρε άνθρωπε, μίλα λίγο πιο δυνατά. Έχω βγάλει τα αυτιά μου. Το οποίο τώρα που το σκέφτομαι ακούγεται σαν μια πολύ καλή λύση για να μην ακούσω αυτό το τραγούδι, αλλά στην πραγματικότητα είναι άκρος επίπονο. Ένα γαμμένο άτομο δεν κατάλαβε ότι θέλει φτιάξιμο ρε παιδιά. Να, δες πόσο εύκολο είναι. Ορίστε, έτοιμο. Τι διάολο, είχα χαλάσει τα φτιάσει από το κομμάτι του Καρλίτου. Τώρα που το σκέφτομαι, αυτή η θεωρία βγάζει απίστευτο νόημα. Είναι τόσο ερωτική που με κάνει να φεύγω από τη γη. Τι θέλω ακόμα τόσο πολύ, νιώθω πως είναι ακόμα εκεί. Οκ, τέλος. Δεν πάει άλλο. Λοιπόν, ακούστε. Από τη στιγμή που δεν έχω αυτοκτονήσει, είστε όλοι κατώτεροι μου. Τέλος. Βασικά, παίρνω και τον τίτλο του βασιλιά του Χαμπίμπι και γίνομαι και MMA Fighter στο παγκόσμιο πρωτάθλημα box. Το να ακούσει αυτό το τραγούδι είναι άδελος και ορακλή. Ο 13ος νομίζω. Και ναι, και ευχαριστώ την οικογένειά μου, τον πατέρα μου, τη μάνα μου, τη μάνα σου, τη μάνα του και πάνω απ' όλα ευχαριστώ και είμαι περήφανος για τον εαυτό μου. Γιατί εγώ άντεξα. Τώρα εσείς από την άλλη δεν ξέρω. Πες να έχετε πεθάνει κιόλας. Πάντως ελπίζω να είστε υγιείς. Καρλίτο, τέρμα.
Αυτό ήταν. Είσαι ένας απατεώνας. Δεν αξίζει το τίτλο του βασιλιά του Χαμπίμπι. Επομένως, σε προκαλώ σε 1v1. Και όποιος νικήσει θα είναι ο βασιλιάς του Χαμπίμπι. 1v1 ρε και φταίει. Τι σκάτα, ποιος είναι αυτός? Είμαι εσύ. Αν είσαι εγώ, τότε εγώ ποιος είμαι? Και τι γυρεύω σε αυτόν τον κόσμο? Τόσα χρόνια πήγαινα με την ιδέα ότι είμαι εγώ. Αλλά αν δεν είμαι εγώ, τότε με ποια ιδέα θα πάω? Τι είμαι εγώ? Τι είσαι εσύ? Τι είναι αυτή? Και αυτή ρε μαλάκα, τι λες? Αυτή που βγαίνει στο Threads και λέει είμαι 18 και έχω πάει με τη μισή Ελλάδα. Τι είμαι? Αυτή είναι ο Άλεξ από το 2019. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Όσο για μένα, είμαι εσύ από το μέλλον. Κάτι το οποίο ήδη ξέρεις. Ναι, εγώ το ξέρω. Αλλά όταν βγήκε το original δεν το ήξερα. Α, οκ. Τέλος πάντων, μην παίξεις ένα βίανα με το Καρλίτο. Γιατί ρε μαλάκα, θα τις φας. Είναι MMA Pro Fighter. Και τι εκεί ρε. Εσύ η μόνη σχέση που έχεις με Fighter είναι το μαγαζί που παίρνεις γύρω. Τι λες ρε, αφού ξέρω πολεμικές τέχνες. Εσύ μου έδειξες. Ναι, αλλά όταν βγήκε το original. Δεν ήξερες. Α, οκ. Και τώρα τι θα κάνω? Λοιπόν, μπορείς να αλλάξεις την πρόκληση. Σωστά. Πώς δεν το σκέφτηκα. Καρλίτο, σε προκαλώ σε 1v1 στο Fortnite. Όποιος νικήσει είναι ο βασιλιάς του Χαμπίμπι. Βέβαια δεν ξέρω αν το βλέπεις αυτό. Άλλωστε θεωρούμε hater, οπότε. 3 λόγοι που γράφω τους haters. Α, ναι, για πες μας, έχω πολύ περιέργεια. Πρώτον, επειδή η πρώην τους με γουστάρει. Είσαι ήδη άκυρος. Δεν έχω πρώην. Τράβασε αυτές τότε. Ναι, και οι κοπέλες τους. Πάλι είσαι άκυρος. Ούτε κοπέλα έχω. Καλά. Κάτσε. Μπορεί να μην έχω κοπέλα και πρώην, αλλά έχω 20 στα μαθηματικά. Το οποίο τώρα που το σκέφτομαι εξηγεί και γιατί δεν έχω κοπέλα και πρώην. Και σύμφωνα με τις μαθηματικές μου γνώσεις, είπες 3 λόγια, αλλά είπες μόνο 2. Επίσης, στο τέλος ακούγεται μια γυναικεία φωνή. Άρα, παίρνουμε όλα τα στοιχεία. Τα πολλαπλασιάζουμε με τη ρίζα του δέντρου που έχω στην αυλή μου και τότε, με βάση το θεώρημα του Ταλή, Είσαι μονόδιλος. Α, κοίτα να δεις που τελικά τα χρησιμοποιήσατε τα μαθηματικά. Άρα, ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα? Μην κάνετε remake τα παλιά σας βίντεο γιατί θα καταλήξετε να λέτε στον κόσμο ότι δεν έχετε κοπέλα. Αυτά. Bye.